Θα πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στην περιοχή της Μάνδρας. Το δράμα δεν έχει τελειώσει ακόμα. Υπάρχουν ακόμα αγνοούμενοι, γίνονται έρευνες. Ο Μάνος Μπανασάκης είναι εκεί και από αυτόν θα ξεκινήσω. Ενώ σε λίγο θα δούμε και τον Δημήτρη Φρέσκο, γιατί και ο Θρήνος δεν έχει τελειώσει ακόμα και ο Γολγοθάς δεν έχει τελειώσει ακόμα. Με αυτούς τους ανθρώπους που προσπαθούν να στήσουν ξανά τα σπιτικά τους, αν αυτό είναι δυνατό και το κρύο να είναι ήδη εδώ. Μάνο, έχουμε νεότερα από τις έρευνες. Νίκο, σε εξέλιξη είναι οι έρευνες και αυτή τη στιγμή, αν και έχει πέσει το σκοτάδι για έκτη μέρα. Πεζοπόρα τμήματα της πυροσβεστικής αλλά και δίτες έχουν εκτενήσει τόσο τον κόλπο της Ελευσίνας όσο και την εθνική οδό Ελευσίνας Θιβών. Στο σημείο που βρισκόμαστε πριν από μερικές ώρες, εντοπίστηκε η καμπίνα του φορτηγού του αγνοούμενου μέχρι στιγμής 30χρονου οδηγού Σωτήρη Πίνη. Στο σημείο λοιπόν εδώ έχουν εστιάσει τις τελευταίες ώρες, έχουν έρθει μηχανήματα τα οποία ερευνούν και από ό,τι μας είπε και ο διοικητής που συντονίζει εδώ την διαδικασία, θα συνεχιστεί για όσο χρειαστεί. Θέλω να σου πω ότι είναι στο σημείο και συγγενείς ναι. του αγνοούμενου. Βλέπουμε κάτι οδηγού, μεγάλα φώτα. Εξήγησέ μας λίγο φορά που... τι είναι αυτά που βλέπουμε, Μάνο. Α, είναι κάποιο μηχάνημα είναι, τώρα φαίνεται. Ο εξκαφέας και η μπολντόζα. Ναι, είναι μηχανήματα τα οποία εδώ μέσα στο σκοτάδι συνεχίζουν για έκτη μέρα συνεχόμενη και τη νύχτα και τη μέρα ασταμάτητα. Αλλά αυτό που ήθελα να σου πω είναι ότι στο σημείο βρίσκονται και συγγενείς. Είναι ο πατέρας του αγνοούμενου Σωτήρη Πίνη, ο οποίος κάθε φορά που η μπολντόζα σηκώνει χώμα, σφίγγει τα δόντια και κλείνει τα μάτια. Ακούραστος, έξι μέρες τώρα για αυτή την οικογένεια, να το σκεφτούμε, 6 μέρες. 24 ώρες το 24ωρο, κάθε μια από αυτά, από αυτές τις μέρες, από αυτά τα 24 ώρα, περιμένουν μια ελπίδα ζωής. Πόσο εύκολο είναι αυτό, μοιάζει με ένα θαύμα, αλλά θύμισε μας λίγο τι ακριβώς έχει γίνει, πώς φτάσαμε στο να αγνοείται ο άνθρωπος αυτός, Μάνο. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν το πρωί ήταν με την ταλίκα του στην Εθνική Οδό Θιβών Ελευσίνας και λίγο πριν τις καντίνες, δηλαδή περίπου ένα χιλιόμετρο από εδώ που βρισκόμαστε, ήταν το τελευταίο σημάδι ζωής του. Το φορτηγό του βρέθηκε διαλυμένο σε τρία σημεία. Είδαμε την Παρασκευή που βρέθηκε το πίσω μέρος του ταλίκας περίπου 300 μέτρα από εδώ. Εδώ βρέθηκε το κουβούκλιο και το υπόλοιπο κομμάτι, το μεσαίο, βρέθηκε ένα χιλιόμετρο από εδώ. Σημάδι ζωής δεν έχει φανεί. Έχει βρεθεί βέβαια η ταυτότητα και οι ελπίδες, αν και ξανεμίζονται, συνεχίζουν να υπάρχουν. Τουλάχιστον να βρουν το παιδί όπως μπορεί να έχει περάσει αυτός ο άνθρωπος, το τι έγινε, τη δύναμη της φύσης από τα λάθη των ανθρώπων. Πάμε και στο Δημήτρη Φρέσκο τώρα για να δούμε την άλλη πλευρά. Εκεί υπάρχει ακόμα η αγωνία και η ελάχιστη ελπίδα. Μακάρι η ελπίδα να κερδίσει. Δύσκολο πολύ. Δημήτρη, εκεί υπάρχει απόγνωση. Νίκο, βρισκόμαστε στην πόλη της Μάνδρας. Έκτη συνεχόμενη νύχτα. Αυτή τη φορά βεβαίως το κρύο, όπως καταλαβαίνετε, που επικρατεί και δυσκολεύει ακόμα περισσότερο τα πράγματα, διότι όλοι είναι βρεγμένοι μέχρι το γόκαλο. Ξέρουμε ότι τα 2-3 των σπιτιών, τα ισόγεια και τα υπόγεια έχουν πλημμυρίσει. Όλοι φιλοξενούνται σε φιλικά σπίτια ή σε ένα ξενοδοχείο το οποίο έχει μισθώσει ο Δήμος. Ωστόσο, δεν υπάρχει θέρμανση παντού, διότι όλα τα κλιμακοστάσια, όπως γνωρίζουμε, όλοι βρίσκονται στα υπόγεια. Είμαστε εδώ, έχουμε κοντά μας τον κύριο Μιχάλη Μαϊνά, ο οποίος είναι ένας από τους ανθρώπους που έχουν περάσει ένα πολύ δύσκολη περιπέτεια. Έχασε την πεθερά του ακριβώς αυτό το παράθυρο που βρίσκεται πίσω μας εδώ. Ήταν το μέρος στο οποίο έμενε. Ο ίδιος γλίτωσε από θαύμα η ζωή του και βρίσκεται εδώ και φυλάει. Ξέρετε τι, το σπίτι του από πιάτσι. Θα τα μάθουμε όλα αυτά στη συνέχεια. Κύριε Μαϊνά. Καλησπέρα, κύριε Βαγγελάτο. Καλησπέρα και στους ακροατές σας. Κουράγιο σε όλο τον κόσμο. Συλληπιτήρια σε αυτούς που χάσανε ανθρώπους τους. Το θέμα δεν είναι η οικογένειά μου τι έγινε. Είναι όλες οι οικογένειες αυτές που είναι κατεστραμμένες και δεν μπορούν να βρουν το δίκιο τους. Πάμε να ξεκινήσουμε πρώτα από την πεθερά σας όμως, κύριε Μαϊνά. Όλοι οι καταστάσεις, τραγικές καταστάσεις. Να μας πείτε πώς έχασε τη ζωή της γυναίκα αυτή. Πρώτα για να καταλάβουν. Για να καταλάβουν. Έχω πει και άλλες φορές στην τηλεόραση, ο κόσμος ξέρει και έχει καταλάβει. Να μας δείξετε, κύριε Μιχάλη, το θέμα είναι. Συγγνώμη, θα σας τα πω μισό λεπτό. Εγώ βρίσκομαι σε ένα σημείο το οποίο τις προηγούμενες φορές που πέρασε το ποτάμι, γιατί έχω είσοδο και από την Κοροπούλη, από την πίσω μεριά και πάλι είσοδο από την πάροδο. Είμαι δύο είσοδο-έξοδο. Λοιπόν, τις άλλες φορές εγώ δεν έπαθα τίποτα. Βέβαια, πλημμυρίσανε οι αυλές μου κλπ. Αλλά όχι ζημιά. Ανθρώποι χάσανε τώρα για τέταρτη φορά. Πάθανε ζημιά για τέταρτη φορά. Εγώ πάθα για πρώτη. Αυτοί πάθανε για τέταρτη φορά. Πρέπει αυτούς πρώτα να κοιτάξουμε. Εγώ είχα αυτοκίνητα εδώ πέρα που δεν συνέβαινε ποτέ τίποτα και τα τέσσερα τα χάσα. Εκεί ήρθε ένα τσουνάμι, τα πήρε.
7 παρά 20. 7 παρά τέταρτο μπαίνει άλλο ένα μέσα στην πόρτα μου, την ανοίγει μια μεγάλη πόρτα. Την ανοίγει με δύναμη και είμαι στο σημείο αυτό και με πετάει 15 μέτρα κύριε μακριά. Μιχάλη, να τα δείχνω όμως αυτά και να καταλαβαίνουν οι τηλεθεατές μας τι λέμε, διότι καταλαβαίνω ότι πρέπει να λέμε με λεπτομέρεια τι έχει συμβεί. Εδώ πέρα είναι η είσοδος της κουζίνας σας ουσιαστικά. Του κλιμακοστασίου. Που ανέβηκε το νερό μέχρι τη γραμμή και απάνω φράκαρε και δεν ανοίγει. Να το δούμε, έφτασε ως εδώ το νερό δηλαδή, λέτε, και δεν μπορούσατε να ανοίξετε την πόρτα. Και σπάσατε εδώ για να ανοίξει η πόρτα. Εδώ εσείς πώς γλιτώνετε, γιατί μου λέτε ότι ανεβαίνετε σε αυτό εδώ το πεζούλι. Εμένα με πετάει το νερό από εκεί εδώ απέναντι. Εκεί απέναντι, αν βλέπετε, ήταν ένας τείχος μεσοτυχία με την γειτόνισσα και συγγενής, η οποία καταστράφηκε όλος χερός. Έρχεται ένα μεγάλο κύμα. Μου πεσπάει την πόρτα της κουζίνας και μπαίνει μέσα. Το άλλο κύμα είχε μπει από την άλλη μεριά. Είχε σπάσει την πόρτα του σαλονιού και είχε μπει και αυτό προς τα μέσα. Λοιπόν, είστε έξω την ώρα που έχετε το. Εγώ είμαι έξω, η γυναίκα μου είναι μέσα, κλειδώνει την πόρτα της κουζίνας για να μην μπει νερό μέσα και με μια τεράστια δύναμη το σπάει. Εκείνη την ώρα βγαίνουν και τα παιδιά μου έξω και μου πετάνε ένα σκηνή και δένομαι. Σας πετάξαν ένα σκηνή από τον πρώτο όροφο. Ο γιος μου και ο γαμπρός μου. Και μετά ήρθε και το γειτονόπουλο Μάκης και μετά από τρεις ώρες ανέβηκα εκεί. Πόση ώρα μείνατε εδώ? Τρεις ώρες. Τρεις ώρες. Ναι. Και εγώ και η σύζυγος μέσα. Και σας πήγαινε το νερό, φαντάζομαι, πέρα εδώ. Τραμπάλα, ναι, γύρω-γύρω. Στροβιλιζόταν το νερό. Το θέμα είναι ότι σπάει το τείχος αυτό. Σπάει 20 μέτρα ένα τυχείο. Αυτό Νίκο, πρέπει να το δείξουμε. Εδώ βλέπετε το χώρο ενός κινηματογράφου. Είναι ένας θερινός κινηματογράφος. Εδώ υπήρχε μια τεράστια μάντρα. Πόσο ύψος είχε αυτή η μάντρα? Τρία μέτρα μάντρα σε ύψος και ένα μέτρο από ό,τι βλέπω σε πλάτος. Με πέτρα και συμπα. Ούτε στους σεισμούς δεν είχε πάθει τίποτα. Η και δύναμη, εξαφανίστηκε. Γιατί είχε μπει μέσω σινέμα, είχε γίνει η λίμνη τελείως. Μαλάκωσαν τα θεμέλια φυσιολογικά και έσπασε με την ορμή προς τα μέσα. Ευτυχώς δεν έπεσε προς τα σε μένα, έπεσε προς το κινηματόγραφο. Και έσπασε και ο τείχος αυτός, εκτονώθηκε το νερό λίγο. Κρατάω αυτό που είπατε, ούτε στους σεισμούς δεν είχαμε τέτοιες. Εκεί που είχα τα αυτοκίνητα μου, μαζευτήκαν γύρω στα 15 αυτοκίνητα, συν διάφορα από τα σπίτια, καταστροφές κλπ. Με τη σύζυγό σας τι έγινε εδώ, στην κουζίνα μπαίνει το νερό κάποια στιγμή από εδώ? Νερό, τεράστια δύναμη, ευτυχώς που ήταν κάποιο τραπέζι και το έσπρωξε το κύμα και πρόλαβε, ανέβηκε σε κάποια ντουλάπια και κρατήθηκε. Και αφού με καταφέραν τα παιδιά και με ανεβάσανε με υποθερμία και λιπόθυμο πλέον και τους είπα αντεγιά και με ανεβάσανε απάνω, πηδάει ο γιος μου με μεγάλη αυτοθυσία να πνιγεί και έσωσε τη μητέρα του που ήταν εκεί και την ανέβασε απάνω. Και μου είπατε ότι η γυναίκα σας και το νερό έχει φτάσει οριακά. Με το λαιμό. Ναι. Εγώ έχασα τις αισθήσεις μου γιατί ήμουν πολύ ωραίες και η γυναίκα μου βέβαια και μείναμε στο έλεος πλέον του κύματος. Δημήτρη, μία κουβέντα ακόμα θέλουμε από τον κύριο Μάινα για το θέμα. Για το θέμα. Εάν δείξετε το φακό σα, τα σκουπίδια που έχουν μαζευτεί, οι πέτρες κλπ. Και πίσω εδώ πέρα που είναι, που βλέπετε τώρα με το φακό εκεί, με την κάμερα, όλα αυτά εδώ πέρα έχουν κάνει υποθεμελίωση τη βεράντα μου κάτω. Δύο κολόνες που έχω τη κουζίνα εκεί πέρα. Επανελειμμένος από την Τετάρτη παρακαλάω, προσκυνάω. Δείχνω, κάνω για να έρθουν κάποιο η Αγγλία να τραβήξει η πυροσβεστική και δεν έρχεται κανένα. Λοιπόν, δεν έχουν. Βάλτε μια τελεία να πάμε στο θέμα του Πλιάτσικου και θα γυρίσουμε σε σένα, Δημήτρη. Είπανε κατάσταση εκτάτης ανάγκης η Μάντρα. Δημήτρη, βάλτε μια τελεία να δούμε το βίντεο και να συνεχίσουμε μετά να γυρίσουμε εδώ στο στούντιο. Αυτά που περιγράφει κυρίες και κύριοι ο κύριος Μάινας είναι απίστευτα κομμάτια σεναρίου ταινίας πολύ ακριβής παραγωγής που θα έφτιαχνε το Χόλιγουντ. Η γυναίκα του να έχει φτάσει. Να είναι στο λαιμό, μέχρι το λαιμό στο νερό, ο ίδιος με υποθερμία, να έχουν σωθεί και οι δύο, απίστευτα πράγματα, με αυτό το πιο χαρακτηριστικό που είπε και ο Δημήτρης νωρίτερα. Ούτε ο σεισμός δεν είχε κάνει τέτοια καταστροφή. Για να καταλάβουμε τι μπορεί τα λάθη των ανθρώπων να προκαλέσουν από τη φύση. Θα δει των ανθρώπων, όπως επίσης και τώρα, το τι γίνεται με το Πλιάτσικο. Γιατί έχουμε ήδη πολλές συλλήψεις ανθρώπων οι οποίοι δεν μπορεί να λέγονται άνθρωποι. Και είναι κάθε βράδυ εκεί στα συντρίμια προσπαθώντας να κλέψουν ό,τι βρουν. Τα παιδιά μου μπορεί να μην είχαν να φάνε, αλλά εγώ πληρώνω αυτό το κράτος. Πού είναι η προστασία? Έχω θυμό μεγάλο. Είχαμε τα σπίτια μας, είχαμε τις περιουσίες μας. Τώρα δεν έχουμε σπίτια, κοιμόμαστε όπου βρούμε. Τα δάκρυα στα μάτια μικρών και μεγάλων στη Δυτική Αττική δεν λένε να στεγνώσουν. Ο χρόνος από το πρωί της περασμένης Τετάρτης περνάει αργά και βασανιστικά για όλους. Παντού χαλάσματα, άνθρωποι εξουθενωμένοι και απελπισμένοι που κουβαλάνε πόσιμο νερό για να πιούν και άλλοι με μια σκούπα να βγάζουν τις λάσπες.
Η οργή για την αναπάντεχη καταστροφή εναλλάσσεται με το βαθύ προβληματισμό για το αύριο. Πάει, τελείωσαν τα πάντα. Δεν διορθώνεται. Η μάντρα για να συνάξει θέλει τουλάχιστον 10 χρόνια. Οι νέες εικόνες δείχνουν πως ο Γολγοθάς που καλούνται να ανέβουν οι κάτοικοι της Μάνδρας και της Νέας Περάμου έχει πολύ μέλλον ακόμα. Δεν φτιάχνουν. Θα θέλει καιρό. Έχουμε μελαγχολίες, έχουμε τρελαθεί, τσακωνόμαστε μεταξύ μας. Πάρ' το εσύ, βγάλ' το αυτό. Πρόσεχε εκεί, κάνε, δηλαδή, να κάνεις. Οι πληγές της κακοκαιρίας στη σειρά. Σε κάθε δρόμο, σε κάθε γειτονιά, οι εικόνες αποτυπώνουν πλήρως το μέγεθος της καταστροφής. Μέσα σε φαρμακεία, με λάσπες να παραμένουν στα συρτάρια. Μόλις είδε το νερό και φούσκωνε, έφυγε και πήγε δίπλα που είχα μία ντουλάπα, ανέβηκε πάνω στην ντουλάπα και γλίτωσε. Σε διαμερίσματα που διαλύθηκαν μαζί με έπιπλα και ηλεκτρικές συσκευές. Εγώ μένω εδώ και φυλάω. Οι αδερφές μου και το αδερφό μου μένουν στο ξενοδοχείο. Και σε καταστήματα που μέσα σε λίγα λεπτά έπαψαν να υπάρχουν. Ήταν τείχος εδώ, το οποίο ήταν στέγαζε την κουζίνα. Έτσι, το νερό μπήκε από μπροστά και από την πίεσή του κατάφερε και έριξε τον τείχο και έγινε διαμπερές στο μαγαζί από μπρος μέχρι πίσω. Δεν μπορούσαμε να σωθούμε και ξυπνάω τα παιδιά μου και τους λέω γρήγορα στην ταράτσα πνιγόμαστε. Αυτό προλάβαμε μόνο να κάνουμε και άρχισαν οι μαντρότυχοι τα πάντα να κρεμίζονται γύρω μας. Η κυρία Γεωργία με δάκρυα στα μάτια μας δείχνει αυτό το βίντεο που τράβηξαν τα παιδιά της πριν από 5 μέρες όταν τα ορμητικά νερά παρέσυραν τα πάντα. Η οικογένεια ανέβηκε στην ταράτσα και κατάφερε να σωθεί, όμως πλέον πρέπει να δει την επόμενη μέρα. Το άγχος για την επιβίωση μετά τον αρχικό πανικό έχει μετατραπεί σε μια διαρκή απελπισία για το αύριο. Τα παιδιά στην ταράτσα κλαίγανε. Τι θα κάνουμε και τι θα κάνουμε. Παρόλο που είναι μεγάλα τα δικά μου, δεν το έχουν ξαναζήσει αυτό το πράγμα. Εγώ 4 πλημμύρες έχω ζήσει. Πόσες ακόμα. Σε κάθε γειτονιά, άνθρωποι ταλαιπωρημένοι που πολλοί έχουν να πληθούν εδώ και 5 ολόκληρες μέρες. 6 μέρες άπλητοι, ξυρίστοι, δεν έχουμε ένα πυρούνι στο σπίτι. Εγώ ήμουν εδώ, ξεκινάω να βγάλω ένα τραπέζι έξω, ανοίγω το ρολόι να βγάλω ένα τραπέζι για να στήσω το τραπέζι από εδώ. Και ξαφνικά ακούω να βγω ένα βοητό, κατεβαίνει ένα ποτάμι από εκεί. Και προλαβαίνω και κρανιέμαι εκεί στα κάγκελα και το νερό μου έχει φτάσει εδώ στα πόδια. Το μέγεθος της καταστροφής στη Δυτική Αττική δείχνουν και οι πρώτοι έλεγχοι που έγιναν. Στη Μάνδρα, 733 από τα 925 κτίρια που ελέγχθηκαν διαπιστώθηκε πως έχουν πληγεί και οι ιδιοκτήτες τους δικαιούνται αποζημίωση. Στη Νέα Πέραμο, μόνο 7 κτίρια έμειναν αλόβητα από τη θεομηνία, όπως έδειξε η σχετική αυτοψία. Η διανομή της έκτακτης ενίσχυσης θα γίνει άμεσα από τις υπηρεσίες του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους, όπως θα ορίζεται στη σχετική τροπολογία που θα κατατεθεί και θα ψηφιστεί σήμερα στη Βουλή. Όπως ανακοινώθηκε, οι αποζημιώσεις που θα δοθούν είναι 1.000 ευρώ το τετραγωνικό για ανακατασκευή κατοικίας, 500 ευρώ το τετραγωνικό για επαγγελματικούς χώρους και 300 ευρώ για τις αποθήκες που χτυπήθηκαν. Για επιδιορθώσεις θα δοθούν 60 ευρώ το τετραγωνικό για κατοικίες, 40 ευρώ για επαγγελματικούς χώρους και 20 ευρώ το τετραγωνικό για αποθήκες. Χρήματα που δεν αφήνουν ικανοποιημένους τους ιδιοκτητές. Εδώ χάνω μέρες, χάνω τζίρο, χάνω λεφτά από κάποιον. Ποιος ευθύνεται, εγώ που το έκανα εδώ το μαγαζί, με νόμιμη οδό. Για τον κύριο Αλέξη που ήταν ιδιοκτήτης αυτού του φούρνου, τα χρήματα δεν λύνουν το πρόβλημα. Το ίδιο λέει και ο κύριος Στάσος, που μέχρι την περασμένη Τετάρτη ήταν ιδιοκτήτης αυτής της καφετέρειας. Εδώ αυτή ήταν η δουλειά σου, ήταν η επιχείρηση. Με αυτό το πράγμα ζω. Με αυτό το πράγμα ζεις. Τώρα δεν έχω να ζήσω. Οι αποζημιώσεις μέχρι 150 τετραγωνικά μέτρα αποτελούνται από 60% δωρεάν κρατική αρρωγή και 40% άτοκο δάνειο. Ενώ αν χρειαστεί επιπλέον ποσό, θα καλυφθεί επίσης από άτοκο δάνειο. Αυτό δεν σώζει τίποτα. Είναι χρήματα μιας εβδομάδας για να μπορείς κάποιος να ορθοποδήσει, να ντυθεί, να φάει. Όλα τα νοικοκυριά που σύμφωνα με την καταγραφή των τεχνικών κλιμακίων έχουν υποστεί ζημιές θα λάβουν επιπλέον έκτακτη ενίσχυση 5.000 ευρώ, ενώ οι αντίστοιχες επιχειρήσεις θα λάβουν 8.000 ευρώ. Σαν να μην φτάνουν οι αγωνίες για τις ζημιές, οι κάτοικοι έχουν να αντιμετωπίσουν και τις διαρκείς επιδρομές στις απροστάτευτες περιουσίες τους. Οι κάτοικοι στη Μάνδρα που μέσα σε λίγα λεπτά από τη φωνική πλημμύρα έχασαν όλη την περιουσία σε 24ωρη βάση, φιλούν τις αυλές σπιτιών τους για να διασώσουν ό,τι απέμεινε. Με βάρδιες λοιπόν, μετά τα πρώτα χτυπήματα, με περιπολικά της αστυνομίας να γυρίζουν στις γειτονιές. Με βάρδιες, μία ο ένας, μία ο άλλος, εδώ ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Ό,τι βρούνε, σίδερα παίρνουνε, ρούχα παίρνουνε. Αυτή λοιπόν είναι η πραγματικότητα για τους κατοίκους της Δυτικής Αττικής. Οι μέρες περνούν, τα προβλήματα παραμένουν και οι αποζημιώσεις που ανακοινώθηκαν δεν δείχνουν ικανές να ανακουφίσουν τους περισσότερους.
Τώρα, το Σαββατοκύριακο που πέρασε έγινε και αρκετός δώρος για τα μέτρα φύλαξης, την αστυνομική φύλαξη εννοώ, στην περιοχή της Μάνδρας. Υπήρξαν επικρίσεις γιατί γίνεται πλιάτσικο. Γίνεται πλιάτσικο. Γίνεται χοντρό πλιάτσικο, κυρίες και κύριοι. Τόσο χοντρό ώστε η αστυνομία, παρότι κάτοικοι λένε ότι οι δυνάμεις δεν είναι επαρκείς, αυτή η δύναμη της αστυνομίας που υπάρχει εκεί, Βασίλη, πόσους έχει συλλάβει? Έχει συλλάβει, Νίκο, σε 6 περιπτώσεις 13 άτομα. Όμως πριν από λίγο. 13 άτομα έχουν συλληφθεί τις τελευταίες 3 ημέρες για πλιάτσικο. Όμως, Νίκο, πριν από λίγο η Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αττικής προχώρησε στο εξής μέτρο. Από σήμερα έως και τις 30 του μηνός, μέχρι το τέλος δηλαδή του μηνός, απαγορεύεται η κυκλοφορία στην παλιά εθνική οδό, σε όλη την παλιά εθνική οδό Θιβών Ελευσίνας. Και αυτό γιατί γίνεται, Νίκο? Για να αποτραπούν ειδικότερα τις νυχτερινές ώρες οι μετακινήσεις, κυρίως Ρωμά, από τους καταβλισμούς που κατεβαίνουν κάτω στις πληγήσεις περιοχές. Βέβαια η ΓΑΔΑ λέει ότι αυτό το κάνουμε για λόγους ασφάλειας του οδικού δικτύου. Ναι. Όμως στην ίδια ανακοίνωση εξαιρούνται οι μόνιμοι κάτοικοι. Δηλαδή, ναι, ο κίνδυνος δεν είναι για τους μόνιμους κατοίκους. Άρα λοιπόν κλείνουν την παλιά εθνική οδό, γιατί θεωρούν ότι οι περισσότεροι από όσους κάνουν τον πλιάτσικο είναι Ρωμά. Υπάρχουν οι συλλήψεις που ακούσατε. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται σχόλιο το τι άνθρωπος είναι αυτός που πάνω στην τραγωδία κάποιον πάει να κλέψει κιόλας, να κλέψει από ό,τι τους έχει απομείνει. Πες μας για αυτές τις συλλήψεις, Βασίλη. Να φανταστείτε, εισέβαλαν μέχρι και στο ταχυδρομείο της Μάνδρας. Ένας 24χρονος, Αλβανός υπήκοος αυτός. Επίσης, σε μια εταιρεία στη Μάνδρα, ό,τι είχε απομείνει, είχαν σταθμεύσει δίπλα και ένα αυτοκίνητο και κουβαλούσαν τον εξοπλισμό, ψυγεία, παλέτες κτλ. Είναι εντυπωσιακό ότι δύο Έλληνες, 27 και 51 ετών, κατελήφθησαν να αφαιρούν αντικείμενα στη Νέα Πέραμο μέσα από σπίτια. Σπίτια πλημμυρισμένα. Και στη Μάνδρα, τρεις ανήλικοι. Ανήλικοι. Ρωμά είναι. Ρωμά, δυστυχώς. Είχαν μπει μέσα σε ένα αυτοκίνητο που είχε παρασυρθεί και διέλυαν στην κυριολεξία ό,τι είχε απομείνει από το ταμπλό. Ενώ είναι ενδεικτικό, σε ισόγεια κατοικία στη Μάνδρα, πάλι πλημμυρισμένο σπίτι, είχαν αράξει δίπλα φορτηγό. Και φορτώνανε ό,τι βρίσκανε. Ενώ πήγανε να κλέψουν αυτοκίνητο, να το μετεπιβιβάσουν δηλαδή σε πιο βαριά όχημα, μέχρι και στο ρέμα του Σαρανταπόταμου στην Μάνδρα. Αυτά είναι όπως έχουν καταγραφεί από την αστυνομία. Όσοι συλληφθούν, βεβαίως, το ξέρετε, πολύ μικρές ποινές, εξαιρετικά ελαφρές ποινές. Πάμε στον Δημήτρη, που έχει τώρα κοντά του αυτό που λέγαμε και νωρίτερα, έναν άνθρωπο ο οποίος έχει υποστεί αυτό το πλιάτσικο. Ό,τι πιο απάνθρωπο μπορεί να γίνει μετά από τέτοια τραγωδία. Δημήτρη, σας ακούμε. Ο άνθρωπος δεν φτάνει που, Νίκο μου, είχε ένα φούρνο που δεν έμεινε τίποτα από το ρέμα που πέρασε από εδώ. Είναι ο κύριος Γιάννης Ελευθερίου, ο οποίος έχω κοντά μου. Είναι φούρναρης εδώ στην γειτονιά, στην Ευαγγέλου Κοροπούλη. Αλλά και ό,τι άφησε ο Χήμαρος, του το πήραν μέσα στη νύχτα. Χάσατε ένα ζυμωτήριο το οποίο. Αυτό που απέμεινε ήταν ένα ζυμωτήριο και ο Αρτοκλίβανος, ο οποίος σήμερα ήρθαμε το πρωί. Το μαγαζί έχει καταστραφεί όλος καιρός, βέβαια, δεν υπάρχει είσοδος, έξοδος κτλ. Και δεν βρήκαμε ούτε αυτό το μικρό ζυμωτήριο. Το ζυμωτήριο για πόσα κιλά μιλάμε, και δεν είναι κάτι πολύ μικρό? Όχι, αυτό ήταν ένα ζυμωτήριο για γύρω στα 100 κιλά ζυμάρι. Είναι ένα βαρύ μηχάνημα, είναι γύρω στα 200 κιλά βάρος. 150. Κύριε Ελευθερίου, αυτό εξαφανίστηκε. Ένα λεπτό για να το καταλάβουμε. Μάλιστα, καλησπέρα σας και πραγματικά την πιο ανθρώπινη συμπαράστασή μας σε όλο ό,τι ζείτε εσείς και όλοι οι συμπολίτες σας. Σας πήρε το νερό, το φούρνο. Πιστεύω, κύριε Βαγγελάτο. Ναι. Πείτε. Μας πήρε τα πάντα. Τα πάντα. Το φούρνο, τα όνειρά μας, τη ζωή μας, τις επενδύσεις μας. Τα πάντα, κύριε Βαγγελάτο. Και αυτό που ακούμε αυτή τη στιγμή εδώ όλοι οι άνθρωποι είναι να υπάρχει ένα μπαλάκι. Φταίει, ναι, η κυρία Δούρου, φταίει η δήμαρχος, φταίει ο Τσίπρας, φταίει ο Μητσοτάκης. Εμένα δεν με νοιάζει ποιος φταίει αυτή τη στιγμή. Εμένα με νοιάζει ότι κανένας πλην των δημάρχων και της αντιπολίτευσης που υπάρχει εδώ του Δήμου, την κυρία Κρυγιακού και εννοώ που είναι δήμαρχος, που τη βλέπω, κυκλοφοράει πάνω κάτω. Ναι. Ας λέμε εμείς που είμαστε εξοργισμένοι. Και τον κύριο Οδρίκο, και αυτός κυκλοφοράει πάνω κάτω και βοηθάνε, πλην αυτών
Όλοι οι άλλοι δεν πάτησε κανένα στο πόδι του εδώ. Μάλιστα. Και πάντως... δεν φτάνει μόνο αυτό. Βγαίνει ο κύριος Τζανετόπουλος σήμερα και μας λένε και διάφορα άλλα για αποζημιώσεις και τέτοια. Ναι. Συγγνώμη. Λίγο να σταθούμε σε αυτό πάντως που έχει γίνει με τις κλοπές. Δημήτρη, παρακολούθησε με λίγο, σε παρακαλώ. Γιατί να σταθούμε λίγο στις κλοπές. Ναι. Ο άνθρωπος λοιπόν λέει ότι διαλύθηκε ο φούρνος του από το νερό και χτες το βράδυ του κλέψανε ένα μηχάνημα το οποίο είναι 100-200 κιλά βάρος. Το αυτό ένα και να έχει γίνει με φορτηγό. Που έχει μείνει. Με γερανό. Δηλαδή μιλάμε για... Τι στο καλό αστυνόμευση γίνεται εκεί μέσα. Όταν κυκλοφορούν γερανοί και σηκώνουν μηχανήματα. Δεν γίνεται μόνο εδώ πια τσικοπλέσικο, γίνεται σε όλη τη Μάντρα αυτή τη στιγμή. Και προφανώς δεν ξέρουμε ποιοι είναι. Γιατί μπορεί να είναι Ρωμά, μπορεί να είναι. Δεν ξέρουμε ποιοι είναι. Εμένα το μηχάνημά μου ποιος θα το πάρει. Το πάρει ο Ρωμά να το κάνει τι, να το πάει πού. Πού. Τι να το κάνει αυτός. Σίδερο. Δεν γίνεται. Ναι, αλλά θέλω να δεν πω. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό 100 το πράγμα. Κιλά μηχάνημα ή 200 που σας πήρανε δεν σηκώνεται. Θέλει γερανό για να σηκωθεί. Έχετε δίκιο. Αυτή είναι και η απορία μας και εμάς, για να φανταστείτε ότι εγώ αυτά τα μηχανήματα, τα ζυμωτήρια, τα έβαλα προτού κλείσω το μαγαζί γύρω-γύρω. Προτού βάλω τζαμαρίες, προτού βάλω πόρτες, προτού βάλω οτιδήποτε. Μπήκαν πρώτα τα μηχανήματα, μπήκε πρώτα ο ορτοκλίβανος και μετά όλα αυτά. Πώς είναι δυνατόν να μην πήρε κανείς χαμπάρι, κύριε Ελευθερίου, πώς είναι δυνατόν κανείς να μην κατάλαβε το παραμικρό? Δεν το ξέρω αυτό, δεν μπορώ να το γνωρίζω και εγώ δεν είμαι σε θέση αυτή τη στιγμή να είμαι εδώ και να φυλάω σκουπιά 24 ώρες το 24ωρο για το αν θα πάρουν ένα κατεστραμμένο ζυμωτήριο από έναν κατεστραμμένο φούρνο που δεν έχει αύριο αυτός ο φούρνος, όχι να παράξει, αυτό ξεχάστε το, δεν υπάρχει. Δεν έχει αυτός που είχε αυτόν τον φούρνο να πάει στα παιδιά του κάτι. Κύριε Ελευθερίου, σας ευχαριστώ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν μπορεί να το καταλάβει κανένας αυτό. Μετά τη ζωή. Το κίνδυνο για τη δεν ζωή, έχει... αυτό που εγώ, λέτε είναι το πιο σημαντικό. Να σας πω και κάτι άλλο, κύριε Ευαγγελάτο. Να το πείτε. Εγώ μπορεί να μην έχω να πάω στα παιδιά μου κάτι. Ο κύριος Μακαρούνας που πέθανε και όλοι αυτοί οι άλλοι. Ούτε θα τον ξαναδούν τα παιδιά. Παιδιά τους στον πατέρα τους. Ούτε θα τον ξαναδούν. Είναι ντροπή. Κύριε Ελευθερίου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ αυτά πολύ. Τα πράγματα συμβαίνουν σε χώρες τριτοκοσμικές. Κρατάνε τα λεφτά στο σιρτάρι για να δείχνουν ότι έχουμε πλεόνασμα. Αυτό γίνεται. Όχι αυτό μόνο. Σας παρακαλώ, γίνεται κάτι χειρότερο. Ακούσετε. Κύριε Ελευθερίου, θα έρθει η Αμαλία Κάντζο εδώ. Κρατάνε τα... Ναι. Ακούστε το. Έλα Αμαλία και καλησπέρα. Ακούστε το. Γιατί αυτό είναι ό,τι χειρότερο μπορούμε να κάνουμε. Είναι η αιτία, η νοοτροπία μας για το κακό που μας συμβαίνει. Ακούστε λοιπόν τώρα. Η κυβέρνηση σήμερα εξήγηλε κάποιες αποζημιώσεις. Το να δίνονται αποζημιώσεις δεν μπορεί να το πει κανείς. Κακό, καλό είναι. Μπορεί να ανακουφίσει τους ανθρώπους? Προφανώς όχι. Εκείνους που πεθάναν δεν θα τους φέρει πίσω. Τις περιουσίες που χάθηκαν ούτε στο ελάχιστο δεν θα τις αναπληρώσει. Αφήστε που ένα χαρτί να λείπει ή κάτι να είναι περίεργο, δεν την παίρνει στην αποζημίωση. Παίρνουμε όμως το καλό σενάριο. Ότι οι άνθρωποι κάποια χρήματα θα πάρουν. Κάποια αποζημίωση θα πάρουν. Και θα συμβεί αυτό. Είναι σταγόνα στον ωκεανό σε καταστροφές σαν αυτή που έχει πάθει ο κύριος Ελευθερίου. Δείτε όμως τώρα το εξής, Αμαλία. Αν μου επιτρέπετε. Να δούμε το στοιχείο και να το σχολιάσετε. Ένα λεπτό, κύριε Ελευθερίου. Λοιπόν, οι αποζημιώσεις, το συνολικό ποσό των αποζημιώσεων θα φτάσει στα 30 εκατομμύρια ευρώ. Είναι το επίδομα κατάσχετο. Δεν συμψηφίζεται με άλλες οφειλές στο δημόσιο, εφορίες, τράπεζες, οτιδήποτε άλλο. Άρα, 30 εκατομμύρια. 30 εκατομμύρια για τους πληγέντες. Ακούστε το, γιατί πραγματικά είναι να καταλάβουμε γιατί πρέπει εμείς να αλλάξουμε. Σήμερα, λοιπόν, θα δώσει η κυβέρνηση 30 εκατομμύρια ευρώ στους πληγέντες. Για να αποκαταστήσουν ένα μικρό μέρος από τις ζημιές. Μικρό μέρος. Περισσότεροι έχουν καταστραφεί. Οι επιχειρήσεις, ο τζίρος, όλα αυτά που ακούσατε. Και βεβαίως, κανένα εκατομμύριο και δισεκατομμύριο δεν γυρνάει τους ανθρώπους που πέθαναν πίσω. Αλλά η κυβέρνηση θα δώσει 30 εκατομμύρια για να ανακουφίσει ένα μέρος των πληγών. Το αντιπλημμυρικό έργο, κυρίες και κύριοι, το οποίο θα απέτρεπε την καταστροφή και δεν θα χρειαζόταν ούτε ένα ευρώ αποζημίωση. Πόσο κάνει η Αμαλία? 11 εκατομμύρια. Το αντιπλημμυρικό έργο για την περιοχή Μάνδρας Νέας Περάμου. Να το συνειδητοποιήσουμε λοιπόν. 30 εκατομμύρια σταγόνες στον ωκεανό για ένα αντιπλημμυρικό έργο που θα είχε αποτρέψει όλη την καταστροφή και το θανατικό που κάνει 11 εκατομμύρια. Το αποτέλεσμα, δίνουμε τα 30 για αποζημίωση, έχουμε όλο τον πόνο και την οικονομική καταστροφή και βεβαίως
Θα δώσουμε και τα 11. Γιατί πρέπει να γίνει το αντιπλημμυρικό έργο, δεν γίνεται διαφορετικά. Ναι, αλλά γιατί τόσα χρόνια δεν έγινε. Εγώ συμφωνώ μαζί σου. Αλλά αυτό το έργο γιατί δεν έγινε τόσα χρόνια. Και τώρα και τα προηγούμενα χρόνια, Βρενικό. Γιατί κάποιες υπηρεσίες γραφειοκρατικές, και θα το εξηγήσουμε σε μια άλλη εκπομπή. Γιατί δεν προχωράνε αυτά τα έργα τόσα χρόνια. Και γιατί οι κυβερνήσεις όλες, αυτές τις γραφειοκρατικές υπηρεσίες. Γιατί εύκολα να κρυβόμαστε και πίσω από τους γραφειοκράτες. Ποιος τους δημιούργησε τους γραφειοκράτες? Αυτοί που κυβερνούν τόσα χρόνια. Και ποιος τους συντηρεί? Αυτοί που σήμερα είναι στην εξουσία. Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Όλοι έχουν ευθύνες. Δεν έχουν τις ίδιες ευθύνες όλοι. Όχι. Αλλά έχουν. Ναι, αλλά εγώ ακούω κάποιους λες και δεν έχουν ευθύνες. Δεν έχουν κυβερνήσει αυτόν τον τόπο. Μα τον έχουν κυβερνήσει όλα τα προηγούμενα χρόνια. Στη Βουλή θα γίνει αντιπαράθεση. Είναι ο κύριος Μητσοτάκης στο Βήμα, ξέρω. Πολύ είναι. Ήδη είπε κάτι για την κυρία Δούρου και για το αυτό που λέει η κυρία Δούρου. Για το δασαρχείο. Για το δασάρχη. Κυρία Δούρου λέει από την αρχή ότι εγώ τα λεφτά τα είχα, τα είχα βάλει στην άκρη και το δασαρχείο μου κόλλαγε το έργο από το 2014. Ακριβώς. Και το είχε βάλει στο αρχείο με απόφαση του Φεβρουαρίου του 2017. Ο κύριος Μητσοτάκης είπε ότι υπάρχει ένα χαρτί από την αποκεντρωμένη διοίκηση που δίνει το πράσινο φως για το έργο, αλλά δεν έγινε το έργο. Να τον ακούσουμε. Λέει αλήθεια η κυρία Δούρου ότι δεν μπορούσε να προχωρήσει το έργο διευθέτησης του ρέματος της Αγίας Εκατερίνης επειδή δεν είχε τις απαραίτητες εγκρίσεις των υπηρεσιών? Εγώ καταθέτω στα πρακτικά από τις 2 Εβδόμου του 2014 έγκριση περιβαλλοντικών όρων, μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων του έργου, μελέτη εκτροπής χυμάρου Αγίας Εκατερίνης και διευθέτησης χυμάρου Σκουριές Θριασίου Πεδίου Περιφέρειας Αττικής. Στο οποίο μάλιστα αναφέρεται ότι η παρούσα απόφαση αποτελεί και έγκριση επέμβασης σε εκτάσεις δασικού χαρακτήρα. Από τις 2 Ιουλίου του 2014 η σχετική απόφαση της αποκεντρωμένης διοίκησης. Θα περιμένουμε απάντηση από την περιφέρεια. Ήδη έχουν επικοινωνήσει συνάδελφοι. Η κυρία Δούρου θα δώσει μια απάντηση σε λίγα λεπτά. Εκείνη λέει ότι δεν είναι έτσι. Θα περιμένουμε την απάντηση για να σας την πούμε. Κάτι θέλετε να πείτε, κύριε Ελευθερίου? Να σας ακούσουμε γιατί σας το υποσχέθηκα. Λοιπόν, κύριε Βαγγελάτο, τα πολλά λόγια στο χωριό μου, όπως λένε, είναι φτώχεια. Παντού. Λίγα πράγματα και καλά. Έχω εδώ την εφημερίδα της κυβερνήσεως που μας αφήσανε οι υπαλλήλοι. Για το προηγούμενο που είπατε ότι θα το δουν 30 εκατομμύρια. Το γνωστό κόλπο θα παιχτεί. Κανένας μας δεν θα πάρει τίποτα. Εξηγούμε, για να μην παρεξηγούμε. Λοιπόν, μπαίνουμε στο πρώτο. Εγώ έχω εδώ μισθωτήριο. Ο κύριος Τζανακόπουλος σήμερα βγήκε και είπε, δεν είναι δικό μου το κτίριο δηλαδή, ο κύριος Τζανακόπουλος βγήκε και είπε ότι θα επιζημιωθούν οι επιχειρήσεις οι οποίες κύριε Ευαγγελάτο, έχουν πληγεί με 500 ευρώ το τετραγωνικό. Δεν διευκρίνησε ότι εγώ... Δεν το έχω φτιάξει με το τετραγωνικό το μαγαζί. Έχω αγοράσει εξοπλισμό. Έναν αρτοκλίβανο που υπάρχει ακόμα εδώ, που κάνει 42.000 ευρώ. Αυτό θα πληρωθεί? Άγνωστο. Δεν διευκρίνησε επίσης ποιος θα πάρει αυτά τα λεφτά. Αυτός που έχει το κτίριο ή κάποιος άλλος? Σωστό και αυτό. Εγώ θα δηλαδή είναι... που έχω την επιχείρηση, να σας πω και για τον νόμο. Γιατί και οι δύο έχετε πάθει ζημιά. Και αυτός που έχει το κτίριο έχει πάθει ζημιά. Και εσείς που έχετε την επιχείρηση ακόμα μεγαλύτερη. Ακούστε με, εδώ υπάρχουν πράγματα και πράγματα. Οι πληγή σας λέει επιχειρήσεις θα πρέπει να έχουν την έδρα τους. Okay. Η καταβαλλόμενη επιχορήγηση αφορά τις επιχειρήσεις όπως αυτές ορίζονται από τον ΤΑΔΟ νόμο κτλ. Μην μακρηγορούμε. Η φυσική καταστροφή καταβάλλεται μόνο εφόσον οι επιχειρήσεις συνεχίζουν να λειτουργούν με το ίδιο αφημί. Εσείς κύριε Ευαγγελάτο, δεν ξέρω αν έχετε δει την εικόνα του φούρνου μου. Πιστεύετε ότι εγώ μπορώ αύριο να λειτουργήσω? Μπορώ να λειτουργήσω στους επόμενους 6 μήνες και να πληρώσω εισφορές? Αστείευεστε τώρα. Για να μπορέσω να πληρώσω κάτι άλλο. Μας ζητάνε να έχουμε τιμολόγια. Τιμολόγια πια? Γιατί εγώ τα παλιά τα έχω, κύριε Ευαγγελάτο, όλα. Είναι στη λογίστριά μου αυτή τη στιγμή. Ναι, υπάρχουν. Για να αποζημιωθώ για τα παλιά που επένδυσα ή μου δίνεις αποζημίωση για το τωρινό που θα επενδύσω? Όλα αυτά που λέτε είναι, πού είναι πολύ αυτό το σοβαρά. Γιατί 112 τετραγωνικά, μισό λεπτό σας παρακαλώ. 112 τετραγωνικά είναι 56.000. Και εμένα το μαγαζί μου στήχησε αποδεδειγμένα, και αν θέλετε αύριο να είστε εδώ, να έχω τα τιμολόγια να το δείξω, αποδεδειγμένα 180.000, κύριε Ευαγγελάτο. Πόσο παίρνω εγώ από τα 30 εκατομμύρια, κύριε Ευαγγελάτο, να ρωτήσετε? Και ένα ακόμα παράπονο που έχω. Ο κύριος Κωνσταντινέας βγήκε χτες και κουνούσε το δάχτυλο ότι μπαζώσαμε εδώ τη μάντρα κτλ. Εγώ δεν είμαι μαντρανέος, έχω παντρευτεί από εδώ. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι η Μάντρα είναι μια πόλη με πολεοδομικό σχέδιο
με ρημοτομήσεις και με δρόμους. Όλα αυτά που λένε είναι, δεν ξέρουν τι τους γίνεται οι άνθρωποι. Κυρία Ελευθερίου, θα μείνει εκεί ο Δημήτρης και θα το συνεχίσουμε. Ντρέπομαι που ψηφίζουμε σε αυτό το χώρο. Σας ευχαριστώ πολύ. Όλα αυτά που λέει ο κύριος Ελευθερίου και έρχομαι εδώ στο στούντιο είναι σωστά. Οι επιχειρηματίες ξέρουν ότι πολύ δύσκολα θα πάρουν αυτή τη βοήθεια. Και είναι ευθύνη του κράτους, της κυβέρνησης, να απλοποιήσει τις διαδικασίες και αυτά τα χρήματα να δοθούν και να φτάσουν και εκεί που πρέπει. Για να ανακουφίσουν, ακούσατε τι είπε. Έχω επενδύσει 180.000. Τι θα πάρω και ποιος θα πάρει, εγώ που έχω την επιχείρηση, ο ιδιοκτήτης του ακινήτου. Ποιος, τι και πόσο.